Καλημέρα. Γεια σας. Για το Λατζέρι θέλω. Τι έγινε? Για Λατζέρι. Στη Σκιάθο ή στη Σκόπελο για Λατζιέρα? Λατζιέρι. Ναι. Έχω ένα email να σας δώσω για να στείλετε το βιογραφικό σας. Να σας το δώσω σε εσάς, ξέρετε να το σημειώνετε? Info. Παπάκι. Παπάκι. Ναι. prince.stafilos.gr Prince. P-R-O-J-N-C-E Prince. Πώς είπατε? Πριν. P-R-O-J. Πύρο. Στα αγγλικά όλα αυτά, έτσι. Είπατε πριν και μετά τι είπατε? Πύρο. Η λέξη είναι Prince. Και πάμε. Πυρο. P-R-O-J. Νι. Ναι. Σι. Ναι. Έψιλον. Ναι. Σίγμα ταφ αλφα. Φι γιώτα λάμδα. Γιώτα λάμπα. Ναι, φι, όχι πι, φι. Πώς λέμε? Φι, πώς λέμε φόφι, όχι πι, πώς λέμε πέτρες. Φι γιώτα λάμδα. Όμικρον σίγμα. Όμικρον. .gr. Μία τέλεια. Μία τέλεια. Άνω ή κάτω, δεν είναι ποσοποιητικά. Άμα είχα τηλέφωνο υπήρχε περίπτωση να τραβήξω όλη αυτή την ταλαιπωρία. Καλημέρα. Για το Τούρκερ αυτού που λένε. Αχ, είστε η κυρία του Ράδιο Αρβίλα χθες μάλιστα. Ωραία, λοιπόν. Ναι. Θα σας το δώσω. Έχετε στυλό? Έχουμε. Βρήκαμε. Έχουμε στυλό. Θα το πω εγώ μια-δυο φορές, δεν παραπάνω, Είναι 698. 698. Ένα λεπτό μονά. Θα πάμε έτσι. 698. Ναι. 05 30 30 02 02 0. Αυτό είναι. 0. Ωραία, εντάξει, όλα καλά. Ναι, για πες το λίγο. Δημήτρη. Γεια σας. Κοίταξε για το Τούρκερ αυτού που είπαμε, μανά μου. Γράψτε το τηλέφωνο. 698. 698. Να γράφει λίγο παππούς μου να μην πει. 698. 6. Έλα μωρό, πάρει στυλό. Άλλον. 698 μετά. Ναι. 05. Με 05 παρά σκυλό. Καλέ να πάρει την σκυλό. Να το δοκιμάζω το σκυλό να είναι σκυλός εκεί πέρα. Ωραία Παναγία. Ναι, αργότερα θα περιμένεις ένα ο άνθρωπος που θα φύγει. Αφού δεν γράφει τι να κάνει, κυρία μου. Ωραία, το καθημερινά με τον άνθρωπο. 6 9 8. Δεν γράφει. Δεν γράφει. Α, πήγα να τον πάρει εκείνη και τελείωσε η υπόθεση. Καλά, άμα δεν γράφουν. Δεν γράφει κανείς. 5-10 πήρα, δεν γράφει κανένα. Πάμε σκυλό. Πάμε πάλι λοιπόν. 6, 9, 8. ναι. 05. 6, 9, 8, 05. 30. 05, έλεξε. Όχι. 6, 9, 8, 05. 3, 0, 0. 3, 0, 0. 2, 0. 2, 0. Ναι. 8 ψηφία γράψαν. Γιατί γράψατε 8? 10 σας είπα. Καλημέρα. Γεια σας. Εγώ μιλάω. Εσείς, ναι. Θα ήθελα να μου κάνετε μια χάρη. Αν μπορώ. Ήθελα ένα διπλό κρεβάτι για το γιο μου, γιατί έχει χαλάσει με 2 κουμουδίνα. Μάλιστα. Όποιος ακούει και μπορεί. Ναι. Γιατί να δώσει εσάς κάποιος ένα διπλό κρεβάτι όμως με 2 κομμωδίνα μάλιστα? Γιατί βοηθήσατε κι άλλους, σας παρακολουθώ. Ναι, επειδή βοηθήσαμε άλλους. Οι άλλοι είπανε μια ιστορία, είπαν κάτι. Κι εγώ έχω ιστορία. Έχει χαλάσει το κρεβάτι από το γιο μου και δεν έχω να πάρω. Παρακαλώ. Υπάρχει δουλειά στη δουλειά, έτσι. Τι έγινε? Ξέρω από μεταλλικές κατασκευές, ανεγές κτηρίων, μεταλλικό κτίριο δηλαδή. Όταν λέτε ανεγές... Φτιάξει το Καραϊσκάκι, έχουν φτιάξει... Εσείς φτιάξατε το Καραϊσκάκι? Ναι. Φτιάξαμε και το αεροδρόμιο τότε, του Ελευθέρους Βενιζέλους. Α, έχετε, ναι. Ναι, ανεγές κτηρίων. Κάνω τοποθέτηση πανέλων. Με έπαιξε το κινητό από τη βεράντα, από το δεύτερο όροφο από πάνω κάτω και έγινε κομμάτια. Μάλιστα.
Λοιπόν, και τώρα δεν έχω δυνατότητα να πάρω άλλο. Ήταν καλό κινητό. Δεν ήταν καλό, πάρε Τώρα μέσα εκπομπής, αν υπάρχει τίποτα, γιατί το χρειάζομαι και καταλαβαίνετε. Χωρίς κινητό δεν γίνεται. Με τίποτα. Για γράψε ένα τηλέφωνο. 24260 260 40 Πώς είπες? 260 49 338. 26-3-0. Τι 3-0? Όχι, ρε Βασίλη, μην τα... Βασίλη, Μπερδεύτηκα τώρα. πάρα από την αρχή. 2 2. 4 4. 2 2. 6 2. 6. 0. 6 πάλι. Όχι, 0 είπα, όχι 6. Μετά το 6 0. Μετά το 6 0. 4 4. 9 9. 3 3. ξανά 3 3. 8. 4, 4, 2, 3, 3 και 8. Όχι. Άλλο μία, ναι. Για πες μου, τι έχεις γράψει? 4, 2. Όχι 4-2 ρε σήμερα. Ρε Βασίλη, ξεκινάει κανένα τηλέφωνο με 4. Πού να ξέρω κύριε Μαρίνη. Εγώ είμαι και Δημήτρη. Εσείς είστε, ναι κυρία. Χρόνια πολλά. Χρόνια σας πολλά. Αληθώσαμε. Πήρα χθες και συζητούσα, ήταν ο Κώστας και λέω ο Δημήτρης. Όχι λέει, θες τον Δημήτρη, όχι και σνάνι. Είπα στα κορίτσια κάτι παράπονα γιατί δίνει ο ανιψιός μου, ο εγγονός μου εξετάσεις για τους καθηγητάς. Αυτό και συναπτώμαστε και οι γιαγιάδες και οι παππούδες και οι γονείς με αυτά τα χάλια που βλέπουμε. Ναι. Έδωσε συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, τι ωραία εκπομπή για όλους. Και τώρα ήθελα να σε ρωτήσω, ήρθε ο Τσέτσελος από το Μακρυχώρι να διαφυρθεί αυτό από το παιδί και μπέλικο, δεν ξέρω. Πήρα 2 φορές τηλέφωνο σε σένα, 2 φορές αυτόν, και θα πάρω στο Δημήτρη, λέει, να τον βάλεις κάπου στη δουλειά. Σκοτώθηκε με τη γυναίκα του από καυγά, δεν έχουν να φάνε, χρωστάνε σε 2 σούπερ μάρκετ. Παίρνουν και τρώνε τζάμπα. Τι χρωστάνε τα σούπερ μάρκετ τώρα, τους ταΐζουν τζάμπα. Ο Τσέτσελας. Ποιοι είναι αυτοί, ποιοι? Ο Τσέτσελας από το Μακρυχώρι, του Γεννάκης, που σου είχα πει, να έρθει και είπες να έρθει να πει τα στοιχεία του. Ήρθε. Δεν ξέρω, δεν το βρήκα ξανά. Δεν ήρθε. Θα το ξαναπάρω αυτό. Ναι. Θα φροντίσεις λίγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.